Έχουμε ξεπεράσει κάθε όριο. Ακούμε συνεχώς όσους απολαμβάνουν την εύνοια του συστήματος, όσους έχουν βολευτεί σε αυτό, με πρόσχημα το δημόσιο διάλογο να θέλουν να έχουν λόγο σε όλα. Όταν δε τα αιτήματα τους δεν ικανοποιούνται, να απειλούν και αλόγιστα να φωνασκούν. Δεν έχουμε ακόμη κατανοήσει ποιος ο ρόλος των συνδικαλιστών στη συζήτηση που αφορά σε θέματα πανεπιστημιακού ενδιαφέροντος. Επιμένουν να θέλουν να φράξουν τον δρόμο προς τη μόρφωση σε νέους ανθρώπους. Επιμένουν να θέτουν εμπόδια σε κάθε θέμα και με κάθε αφορμή. Αναζητούν τη συντήρηση του κατεστημένου που έχει αποδεδειγμένα αποτύχει, σκοτώνοντας τα όνειρα κάθε νέου και νέας του τόπου μας, και τα παραδείγματα είναι πολλά. Φτάνει πια. Αντί να συστρατευτούν και να μας εξηγήσουν πώς οι χιλιάδες των νέων απόφοιτων στην τριτοβάθμια εκπαίδευση δεν καταφέρνουν να ξεπεράσουν τη βάση στη γλώσσα τους, στα νέα ελληνικά, επιμένουν να αναζητούν ρόλο σε θέματα που καμία θέση δεν έχουν, εθελοτυφλώντας και για τις δικές τους ευθύνες που έφεραν την εκπαίδευση στα πρόθυρα της κατάρρευσης. Υπενθυμίζουμε πως ο μέσος όρος στις τελικές εξετάσεις για το 2015 στα νέα ελληνικά ήταν 7,97, ενώ για το 2014 ήταν 9,48, κάτω δηλαδή από τη βάση.